Γεια σου φίλοι μου, είμαι ο Πάνος. Είμαι εδώ με τη φίλη μου την Άγκαθα και σας ετοιμάζω ένα πολύ ωραίο βιντεάκι, βασικά τρία βιντεάκια. Θα τα χωρίσω, είναι ένα μεγάλο που θα το χωρίσω σε τρία μέρη για να μην κουραστείτε. Θα σας δείξω όλα τα εξώφυλλα της Άγκαθα Κρίστη, σχεδόν το σύνολο του έργου της, περίπου 94 βιβλία. Είναι μια συλλογή που είχα πρόσβαση και ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Λουίζα που μου άφησε να δω τα βιβλία της. Είναι σχεδόν τα πάντα, όλα του Poirot, όλα της Miss Marple, τα stand-alone, κάτι συλλογές λείπουν νομίζω μόνο. Είναι παλιά εξώφυλλα, πολλά είναι vintage, τα άλλα είναι λίγο πιο μοντέρνα, αλλά γενικά είναι όλα παλιά. Υπάρχουν κάποια διπλά και υπάρχουν και κάποια στα γαλλικά, οπότε έχει έξτρα ενδιαφέρον να τα δούμε μαζί. Θα σας λέω κάποια στοιχεία για το κάθε βιβλίο, πότε κυκλοφόρησε και σε κάποια βιβλία θα σας λέω και κάτι παραπάνω. Ελπίζω να τα απολαύσετε. Να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποια εξώφυλλα σας αρέσουν περισσότερο ή ποια βιβλία, γιατί πραγματικά έχει κάτι πολύ όμορφα vintage εξώφυλλα. Και ευχαριστώ πολύ εκ των προτέρων για το χρόνο σας. Να είστε καλά. Απολαύστε το. Λοιπόν, ξεκινάμε με το Passenger του Frankfurt, το οποίο είναι ένα stand-alone novel της Agatha Christie. Κυκλοφόρησε το 1970 και κυκλοφόρησε για τα 80 χρόνια της Agatha Christie και μετρώντας τις αγγλικές μαζί με τις αμερικάνικες εκδόσεις με συλλογές μικρών ιστοριών, μέτρησε σαν το 80ο βιβλίο της. Συνεχίζουμε με ένα ακόμη stand-alone βιβλίο της Agatha Christie, το Ordeal by Innocence, με κυκλοφορία το 1958. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε μία συλλογή μικρών ιστοριών που κυκλοφόρησε το 1978. Λέγεται The Mousetrap and Other Plays, τα οποία τι είναι? Είναι ιστορίες που παίχτηκαν στο θέατρο ή γίνανε στο ραδιόφωνο, ε, χρησιμοποιήθηκαν στο ραδιόφωνο και όλα αυτά έχουν κυκλοφορήσει και σαν ξεχωριστά έργα από το 1944 στο 1960. Εδώ είναι συγκεντρωμένα όλα μαζί σε αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, επόμενο βιβλίο είναι ένα από τα πιο γνωστά της Agatha Christie, το έγκλημα στον Νείλο, με πρωταγωνιστή τον Poirot, το οποίο μάλιστα αυτή τη στιγμή παίζεται και στους κινηματογράφους με τη Gal Gadot και άλλους ηθοποιούς. Ωραίο vintage παλιό εξώφυλλο. Αυτό είναι ένα βιβλίο που κυκλοφόρησε το 1937. Εδώ έχουμε μια γαλλική έκδοση, το Témoin Charles, το οποίο κυκλοφόρησε σαν θεατρικό και μικρή ιστορία πρώτη φορά στο εβδομαδιαίο pulp περιοδικό Flints ως Traitor's Hands τον Ιανουάριο του 1925. Αργότερα κυκλοφόρησε ως Witness for the Prosecution στη συλλογή Hound of Death και τελικά στα αμερικάνικα The Witness for the Prosecution and Other Stories σε αυτή τη συλλογή. Εδώ βλέπουμε μια γαλλική έκδοση του. Επόμενο είναι το Crooked House, άλλο ένα stand-alone novel της Agatha Christie που κυκλοφόρησε το 1949. Βλέπετε εδώ τα όμορφα εξώφυλλα που συνήθως δίνανε και στοιχεία που υπήρχαν στην υπόθεση του βιβλίου. Poirot τώρα με το Dead Man's Folly, το οποίο είναι του 1956.
Εδώ έχουμε άλλη μια έκδοση του βιβλίου που είδαμε στην αρχή, του πρώτου βιβλίου, του Passenger του Frankfurt, του 1970, του stand-alone novel της Agatha Christie, με ένα άλλο εξώφυλλο. Πραγματικά πολύ ωραίο εξώφυλλο κατά τη γνώμη μου. Τώρα θα περάσουμε σε έναν άλλο χαρακτήρα, το Harley Quinn, ο οποίος εμφανίζεται σε διάφορες μικρές ιστορίες που κυκλοφόρησαν τη δεκαετία του 1920, τις μαζέψανε και τις κυκλοφορήσαν για πρώτη φορά σε αυτό εδώ το βιβλίο, το The Mysterious Mr. Quinn του 1930. Και επίσης και σε άλλα δύο short stories, σε άλλες δύο συλλογές. Εδώ βλέπουμε την πρώτη συλλογή. Άλλο ένα πάρα πολύ ωραίο μυστήριο εξώφυλλο, κατά τη γνώμη μου. Επόμενο βιβλίο είναι το After the Funeral του 1953 του Poirot. Πρώτα όμως κυκλοφόρησε στη ΣΥΠΑ ως Funerals are Fatal. Επίσης το 1963 βγήκε μια αγγλική χαρτόδετη έκδοση που άλλαξε τον τίτλο σε Murder at the Gallops για να ταιριάξει με τον τίτλο της τότε ταινίας. Στο βιβλίο κανονικά πρωταγωνιστής ήταν ο Poirot, ενώ στην ταινία η Miss Marple. Εδώ βλέπουμε ένα πιο μοντέρνο εξώφυλλο από άλλες εκδόσεις. Murder at Hazelmoor. Αυτός είναι ο αμερικάνικος τίτλος όπου κυκλοφόρησε πρώτα. Λίγο αργότερα κυκλοφόρησε στην Αγγλία ως The Sitafor Mystery το 1931 και είναι η πρώτη stand-alone νουβέλα της Agatha Christie. Εδώ τώρα έχουμε άλλη μια συλλογή μικρών ιστοριών που λέγεται Parker Pyne Investigates, πρωτοκυκλοφόρησε το 1934 και είναι για έναν άλλο detective, τον Parker Pyne. Εδώ έχουμε μια ιστορία, το Poster No Fate, που οι πρωταγωνιστές είναι ο Tommy and Tuppence, που είναι ένα ζευγάρι παντρεμένο, detective, και το συγκεκριμένο είναι του 1973. Εδώ έχουμε άλλο ένα χαρακτήρα, τον πρώην συνταγματάρχη του στρατού Race, Colonel Race, και που έχει συμμετάσχει σε 4, αν δεν κάνω λάθος, μυθιστορήματα της Agatha Christie. Εδώ είναι στο Sparkling Cyanide, το οποίο κυκλοφόρησε πρώτα στη ΣΥΠΑ ως Remembered Death το 1944. Το 13 Problems του 1932, που θα δούμε τώρα, είναι οι πρώτες ιστορίες της Miss Marple. Και
Και μάλιστα αυτό το εξώφυλλο μοιάζει με τα εξώφυλλα που ακολουθούν οι εκδόσεις Ψυχογιός αυτή τη στιγμή και εκδίδουν τα βιβλία της Άγκαθα Κρίστη. Συνεχίζουμε με Miss Marple και το έκτο βιβλίο της, το A Pocketful Full of Rye του 1953. Εδώ έχουμε πάλι το βιβλίο που είδαμε πριν λίγο, τη συλλογή της Miss Marple, μόνο που αυτή τη φορά είναι στα γαλλικά, του Club de Mardi. Και μάλλον ακολουθεί τον αμερικάνικο τίτλο, γιατί εκεί βγήκε ως The Tuesday Club Murders η συλλογή, με αυτό το πάρα πολύ ωραίο μυστηριώδες εξώφυλλο. Περνάμε τώρα σε μια συλλογή ιστοριών του Πουαρό, το The Underdog and Other Stories του 1951, το οποίο θεωρείται ότι είναι early works, δηλαδή τα πρώτα του έργα, τα οποία δημοσιεύτηκαν σε αγγλικά και αμερικάνικα περιοδικά μεταξύ του 1923 και του 1926, πρώτη φορά. Συνεχίζουμε με Ποαρό, Taken at the Float, του 1948. Κυριαρχεί το κόκκινο εδώ βλέπουμε, κάποιες σκηνές, κάτι σαν στρατιώτες, κάτι χείλη, περίεργο εξώφυλλο, όμορφο. Ποαρό πάλι, εδώ είναι μια γαλλική έκδοση που λέγεται Ζουλεζιέ, αν δεν κάνω λάθος είναι το 1974 και πρέπει να είναι ίσως η ίδια που είδαμε και λίγο πριν, δηλαδή τα early cases του Ποαρό. Δεν είμαι 100% σίγουρος όμως. Όμως είναι στα γαλλικά και είναι με διαφορετικό εξώφυλλο, οπότε έχει και άλλο ενδιαφέρον. Άλλη μια γαλλική έκδοση τώρα, Le Club du Mardi Continue, πρέπει να είναι πάλι το The 13 Problems με τη Miss Marple συλλογή του 1932. Δεν ξέρω αν είναι κάποιο δεύτερο μέρος επειδή γράφει ότι συνεχίζεται, δεν είμαι σίγουρος. Πάντως σίγουρα είναι συλλογή της Miss Marple. Άλλο ένα διαφορετικό εξώφυλλο στα γαλλικά. The ABC Murders τώρα, πολύ γνωστό, του 1936, Ποαρό.
Άλλο ένα standalone novel τώρα της Άγκαθα, το Endless Night, από το 1967. Μάλιστα γράφει ότι είναι first paperback edition το βιβλίο. Φαίνεται αρκετά παλιό το εξώφυλλο, το γραφιστικό του στυλ. Άλλη μια συλλογή τώρα, το Miss Marple's Final Cases, με τη Miss Marple φυσικά, του 1979. The Adventure of the Christmas Pudding τώρα, μια συλλογή ιστοριών με πρωταγωνιστή τον Πουαρό. Χριστουγεννιάτικες ιστορίες. Κυκλοφόρησε και πρόσφατα μια συλλογή στα ελληνικά, το The Midwinters, δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομά του, The Midwinter Murder, που είναι και αυτή η συλλογή με χριστουγεννιάτικα διηγήματα. A Murder is Announced, μια ιστορία της Miss Marple από το 1950. Και τελευταίο βίντεο για το πρώτο μέρος από τα τρία για το αφιέρωμα που κάνω στα εξώφυλλα για την Άγκαθα Κρίστη είναι το πολύ γνωστό βιβλίο Five Little Pigs με πρωταγωνιστή τον Ποαρό, το οποίο κυκλοφόρησε τον Ιανουάριο του 1943 στα αγγλικά, μα πρώτα κυκλοφόρησε στην Αμερική το 1942 ως Murder in Retrospect. Τέλος πρώτου μέρους. Η Άγκαθα και εγώ σας ευχαριστούμε για το χρόνο σας. Θα τα πούμε σύντομα στο δεύτερο μέρος. Να είστε καλά.